Ο κύριος Νικόλαος Ναούμης, διεθνολόγος, ο οποίος έχει εστιάσει τη δουλειά του και στη βελτίωση της ποιότητας ζωής των ατόμων με αναπηρία. Για να βρίσκομαι απόψε εδώ μπροστά σας, έχω κερδίσει σίγουρα μια μάχη. Αυτή που δίνω καθημερινά με τη ζωή μου. Γεννήθηκα σε έναν κόσμο φωτεινό. Στα 20 χρόνια μου, αυτό σκοτίνιασε. Δεν έπαψε όμως ποτέ η ελπίδα να φωτίζει το δρόμο μου. Έμαθα να ζω και να βλέπω διαφορετικά. Κοίταξα με τα μάτια της καρδιάς μου και διαπίστωσα ότι η πίστη, η δύναμη και η ελπίδα βρίσκονταν μέσα μου. Είδα όμως κι άλλα. Είδα δυσκολίες, είδα και ανθρώπους οι οποίοι θέλουν να παλέψουν για την ισότητα και τη ζωή τους. Για αυτούς τους ανθρώπους θέλω να παλέψω. Ευχαριστώ τον Πρωθυπουργό Κυριάκο Μητσοτάκη που μου δίνει την ευκαιρία να υπηρετήσω τα ιδανικά της παράταξης στην οποία αγωνίζομαι από μικρό παιδί. Θέλω εσείς να μου δώσετε τη δύναμη να καταφέρω να φτιάξω μαζί με όλους τους υπόλοιπους μια Ευρώπη πιο ανθρώπινη. Μια Ευρώπη ίσων ευκαιριών για όλους. Σας ευχαριστώ. Καλή δύναμη, καλό αγώνα σε όλους μας. Ευχαριστούμε πολύ.